Medalje na ovoj ceremoniji poručit će izvršni predsjednik Europskog prvenstva. Ο Ντάρκο Ουντόβισιτς, εκτελεστικός πρόεδρος της Οργανωτικής Επιτροπής Βελιγράδι 2024, θα είναι ένας από τους δύο που θα κάνουν τις απονομές των μεταλλίων στα 800 ελεύθερο, και η Μιρέιλ Ζίμερ, αντιπρόεδρος της Τεχνικής Επιτροπής της Ευρωπαϊκής Ομοσπονδίας, θα κάνουν την απονομή των μεταλλίων. Treće mesto i bronzanu medalju osvojio je, representing Hungary, Zalan Sakani. Η Ουγγαρία κατακτά το χάλκινο μετάλλιο με τον Σαρκάνη, τον πιτσιρικά, που κατάφερε να προσπεράσει τον Χμιλεύσκι και με αυτόν τον τρόπο να βρεθεί στην τρίτη θέση αυτού του τελικού. Έκανε 7-21-90, με συγχωρείτε, 7-49-44 ο Χμιλεύσκι. Ο Δημήτρης Μάρκος είναι δεύτερος στο Ευρωπαϊκό Πρωτάθλημα του Βελιγραδίου. Κατακτά το ασημένιο μετάλλιο με πανελλήνιο ρεκόρ 7-48-59, και είναι ένα μετάλλιο αρκετά βαρύ για τον ίδιο. Έναν κολυμβητή που κατακτά το πρώτο του μετάλλιο σε επίπεδο ανδρών απέναντι σε έναν εξαιρετικό αντίπαλο όπως ο Μιχάηλο Ρόμαντσουκ, ο Ουκρανός. 7-46-20 για τον πρωταθλητή Ευρώπης από την Ουκρανία. Ρόμαντσουκ έχει αναδειχθεί πρωταθλητής Ευρώπης στα 800 ελεύθερο το 2018 και το 2021. Επανέρχεται λοιπόν στο θρόνο του. Το 2022 στην Ρώμη ήταν το πάρτι του Γκρεγόριο Παλτρινιέρη. Αλλά εδώ ο Ρόμαντσουκ καταφέρνει να ανέβει για τρίτη φορά στο ψηλότερο σκαλί του βάθρου στα ευρωπαϊκά πρωταθλήματα. Πολύ μεγάλη στιγμή για τον Μιχάηλο Ρόμαντσουκ, για τρίτη φορά πρωταθλητής Ευρώπης στα 800 ελεύθερο των ανδρών. Δίπλα του όμως έχει τον Δημήτρη Μάρκο, τον πρωταθλητή Ελλάδας, που κατέκτησε το ασημένιο μετάλλιο, το έκτο μετάλλιο σε αυτό το ευρωπαϊκό πρωτάθλημα. Και φυσικά έπεται συνέχεια